Καλησπέρα. Ελπίζω να σας βρίσκω καλά. Η ελληνική μου ιστορία λοιπόν και ένα θέμα το οποίο παίζει και θέλω να ψαχτείτε γιατί το εκμεταλλεύονται θρησκείες, αυτά που έχουν γράψει οι Έλληνες. Φυσικά όλες οι θρησκείες όπως ξέρουμε, δυστυχώς για αυτό, ξέρουμε ότι αντιγράφτηκαν η ιστορία και τα έργα των μεγάλων μας ιστορικών, φιλοσόφων κλπ. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τους φύλακες του Διός και θα πάρουμε το κείμενο κατά γράμμα για να καταλάβετε τι παίζει και θα κάνουμε και μερικά μικρά σχόλια για να επεξηγήσουμε. Πάμε λοιπόν εδώ. Οι κουρίτες λοιπόν, γι' αυτό φωνάζω πολλές φορές, εσείς οι κριτικοί. Και πάμε να το διαβάσουμε και να δείτε πραγματάκια. Λοιπόν, και να μεγεθύνουμε κιόλας και το κείμενο για να το βλέπετε και καλά. Οι δύο στίχοι των Πυθαγορικών χρυσών επών αναφέρουν τα κάτωθη. Θανάτους μεν πρώτα θεούς, νόμο ως διάκυνται και σέβου όρκων. Δηλαδή, πρώτα τους αθάνατους θεούς, όπως έχουν οριστεί από τον νόμο να τιμάς και να σέβεσαι τον όρκο. Εδώ τώρα θα πατήσουν κάποιοι από τους λεγόμενους του χριστιανισμού. Να, σας τα λέγαμε, είναι πολλοί οι θεοί. Μπορεί να λέτε ό,τι θέλετε. Όμως, πίσω για χλάδα την ουρά. Και θα τα δούμε σε κάθε εκπομπή, κάθε βίντεο του ελληνική μου ιστορία, θα βγάζουμε και ένα θέμα για να επεξηγούμε με λίγα πράγματα αυτά που πολλοί δυστυχώς δεν γνωρίζουν. Ακόμα και λεγόμενοι πατρόοι. Είναι πολύ λίγοι αυτοί που γνωρίζουν 5 βασικά πραγματάκια. Δυστυχώς. Όπως και από τον χριστιανισμό. Έτσι, πολλά πράγματα. Πάμε παρακάτω και να δείτε τώρα τι έχει να γίνει. Σχολιάζοντας ο Ιεροκλής για το που έχει ορίσει τους αθανάτους θεούς, είναι ο δημιουργός νους και η Θεία Βούληση, η οποία παράγει τα πάντα αιωνίως και τα διατηρεί, νόμος μεν ο δημιουργικός νους και Θεία Βούλησης, η αηδίως παράγουσα τα πάντα και εις αή διασώζουσα, τάξ ένομος, η από του πατρός των όλων και δημιουργό της αθανάτης θεής, συνεισελθούσα και ποιούσα αυτής τους μεν πρώτους, τους δε δεύτερους. Η Ιεροκλής υπόμνημα εις τα Πυθαγορικά χρυσά έπι, βλέπετε που είναι, για να μην κάποιος Θόδωρε τα βγάζει από το μυαλό. Έτσι λοιπόν ο δημιουργός τους που έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες είναι ο ένας Θεός, που έρχονται κάποιοι και λένε αυτοί οι ειδωλολάτρες, οι αρχαίοι Έλληνες. Μα το μονοθεϊσμό, αγαπητοί μου φίλοι, τον φώναζαν οι αρχαίοι Έλληνες. Τον δημιουργικό νου που γέννησε τους λεγόμενους θεούς, γιατί έτσι τους λέγανε Θεός. Είναι ο ταχαίος, αυτοί που τρέχανε με τα υπτάμενα οχήματα, γιατί τους βλέπανε με υπερτεχνολογία. Σε άλλο βιντεάκι. Και έτσι λοιπόν καταρρίπτω το μύθο των ακραίων χριστιανών ότι οι αρχαίοι Έλληνες ήταν πολυθεΐστες κλπ. Ο ένας δημιουργός νους. Όπως έλεγαν και υπάρχει και σε τελετουργικό, το εν εστί το παν. Πάμε παρακάτω για να μην χρονοτριβούμε, γιατί εδώ τα λέμε γρήγορα. Εδώ. Επιπλέον, ποιοι είναι οι συγκεκριμένοι αθάνατοι, μας αναφέρει ότι είναι οι εγκόσμιοι θεοί που πρέπει κανείς να τιμά σύμφωνα με την τάξη που υπάρχει σε αυτούς, την οποία την εισήγαγε ο δημιουργικός νόμος μαζί με την ύπαρξη ως δέοι τους εγκοσμίους θεούς κατά την ενυπάρχουσα τάξη, τιμάν είναι ο δημιουργικός νόμος, αματία αυτών συμπροήγαγε τάξας αυτών. Η Ιεροκλής, υπόμνημα εις τα Πυθαγορικά χρυσά έπι, βλέπετε και πού ακριβώς θα το βρείτε, για να μην έτσι. Σε αυτό το σημείο θα προσπαθήσουμε να δούμε
Ποιος είναι αυτός ο δημιουργικός νους, ακούστε ακραίοι χριστιανοί, που είναι όμως των χρυσών επών. Θεός δε, ο Θεόν Ζεύς, εν νόμις βασιλεύων, Πλάτων Κριτίας. Δηλαδή, ο Θεός των Θεών, Ζεύς, που βασιλεύει με τους νους, σχολιάζοντας αυτό το σημείο ο Πρόκλος, λέγει «Εν δι τούτης ευθύς εν αρχή, Θεός Θεόν βασιλεύς ανυμνούμενος Ζεύς, πως ουχή της εν τιμαίο γεγραμμένης ομολογήτης πάντων αυτών των εγκοσμίων θεών, πατέρα και αίτιον αποφύναση. Της γάρ έστιν άλλος ο πάντων Θεών βασιλεύων Θεός, ή ο της υποστάσεως αυτών και της ουσίας αίτιος, της δε ο Θεός Θεόν τους εγκοσμίους αποκαλών, ούχο της δημιουργίας απάσης εις εαυτόν την αρχήν αναδυσάμενος, ητίνην και της αυτού γενομένης δίδωση, ο Θεής είναι Θεόν, πολλό δίπου μιζώνος αυτό των Θεών πάντων, ανυμνήστε Θεό, Πρόκλος της καταπλάτωνα θεολογίας. Και τι εννοεί στα νεοελληνικά? Με αυτά λοιπόν, όταν αμέσως από την αρχή εξυμνείται ως βασιλιάς Θεός όλων των θεών, πως δεν συμφωνεί με όσα είναι γραμμένα στον Τίμαιο, τα οποία τον παρουσίαζαν ως πατέρα και αίτιο όλων των εγκοσμίων θεών, γιατί ποιος άλλος είναι ο Θεός που βασιλεύει σε όλους τους θεούς παρά ο αίτιος της υπόστασης και της ουσίας τους, και ποιος είναι αυτός ο οποίος αποκαλεί Θεόν τους εγκοσμίους θεούς? Δεν είναι αυτός που εξάρτησε από τον εαυτό του την αρχή ολόκληρης της δημιουργίας? Αν λοιπόν και σε όσοι δημιουργούνται από αυτόν δίνει την ιδιότητα να είναι θεοί θεών, τότε πολύ περισσότερο σε αυτόν ταιριάζει το να έχει εξυμνηθεί ως Θεός των Θεών. Επιπροσθέτως, ο Πρόκλος μας αναφέρει ότι ο νομοθέτης, δηλαδή εκείνος που δημιουργεί τους νόμους, είναι ανάλογος προς τον δημιουργό Δία, ο μεν γαρ νομοθέτης ανάλογον τον δημιουργό Δίη έστι. Πρόκλος εις τον κρατήλτονος εκλογέ χρήσιμη. Επεξηγήθηκε τάχιστα το ερώτημα απορία κάποιον, ο λεγόμενος Ζεύς, που το όνομά του σημαίνει ο δίδων ζωή, καλή μου χριστιανοί, ποιος Γιάχβε? Ναι, ακούω το Γιώργη πατάει καζανάκι. Έλεος. Να μην λοιπόν λέμε, ή αν θέλετε προτρέχουμε, γιατί όλες οι θρησκείες εκμέεψαν πληροφορίες από την αρχαία Ελλάδα. Και όποιος νομίζει, έχω πει τον τρόπο, που μπορείτε να έρθετε εδώ και να βγάλουμε την αλήθεια, να σας τη δείξω. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Απλά μην προτρέχετε και μην λέτε ανοησίες ο καθένας ό,τι του έρθει. Δεν είναι έτσι όπως σας τα λένε οι παπάδες, οι ιερείς της κάθε θρησκείας, ο καθένας λέει ότι τον συμφέρει. Πάμε λοιπόν για να τελειώσουμε και το θεματάκι. Εδώ. Εξάλλου είναι γεγονός πως ο Μίνωας κάθε 9 έτος στο άντρο του όρους ήδη και λάμβανε τους νόμους από το Δία. Εν κατακλείδη, συμπεραίνουμε ότι ο νόμος των χρυσών επών αντιστοιχεί στο δημιουργό και πατέρα θεόντε και ανδρών Δία. Όσο αφορά στον όρκο, ο Ιεροκλής στην ανάλυση του το αποκαλεί ως φρουρό και φύλακα του νόμου. Επειδή δε των νόμων του παντός διατάξεως άτρεπτος φρουρά διατηρεί και τον της φρουράς ταύτης φύλακα της παλαιής έθος, ειν διαπορήτων όρκων ονομάζει. Η κότος της προηρημένης ως ακόλουθον επάγει δόγμα, το περί του όρκου παράγγελμα και σέβου όρκων. Η Ιεροκλής υπόνυμα εις τα πυθαγορικά χρυσά έπι, έτσι, βλέπουμε και που είναι. Παρατηρούμε λοιπόν ότι ο όρκος είναι ο φύλακας, ο φρουρός του νόμου. Ο νόμος όμως, όπως δείξαμε, είναι ο Ζεύς. Από τη μυθολογία γνωρίζουμε ότι φύλακες φρουροί του Διός είναι οι κουρίτες. Ορφεύς τους κούριτας φύλακας το διή παρίσταση. Τρεις όντας και οι θεσμοί των Κριτών και η ελληνική πάσα θεολογία την καθαράν και άχραντον ζωήν και ενέργειαν εις την τάξην ταύτην αναπέμπουσιν. Πρόκλος περί της κατά Πλάτωνα
θεολογίας. Να το εξηγήσουμε, δηλαδή και ο Ορφεύς τους Κουρίτες, οι οποίοι είναι 3, τους θέτει δίπλα στο Δία ως φύλακες και οι θεσμοί των Κρητών και ολόκληρη η ελληνική θεολογία την καθαρή και άχραντη ζωή και ενέργεια την αποδίδουν σε αυτή τη βαθμίδα. Καθώς και ψάφτη γάρ έστιν η του Θεού τούτου πάσης της προς τα κατατέρα συντάξεως υπερβολή και η προς το νοητό ένωση, ώστε μηδέ της κουριτικής αυτών δίστε φρουράς, όσπερ την ρέαν και τον δίαν και την κόρην πάντες γαρ ούτι δια τα εις τα δεύτερα προόδους της ατού φυλακής των κουρίτων εδιήθησαν. Πρόκλος κατήλο του Πλάτωνας εκλογέ χρήσιμη. Βλέπετε λοιπόν τι λέει εδώ επί του θέματος και να πούμε και το ωραίο. Οι 3 κουρίτες χρησιμοποιήθηκαν γιατί όλα αντιγράφηκαν από την αρχαία Ελλάδα. Τα πάντα. Ακόμα και, η ούρηση των λεγόμενων θεών έχει αντιγραφεί. Μέχρι εκεί έχουμε φτάσει. Τόσο αηδία. 3 λοιπόν οι κουρίτες. Δεν άκουσα καλά. Είπατε για το τρισυπόστατον. Το 3, Να πω και το υπόλοιπο, γιατί δεν θέλω να πω περισσότερα, γιατί θα γελιοποιηθεί το θέμα. Αυτό που υπονοώ. Πάμε λοιπόν και παράτω. Δηλαδή, τόση είναι στα αλήθεια η υπεροχή του Θεού αυτού προς κάθε συνύπαρξη με τα υποδιέστερα και η αγνή ένωση με τον νοητό, έτσι που να μην έχει ανάγκη από την κουριτική φρουρά, ως η Ρέα, ο Ζεύς και η κόρη. Ακούσατε τρισυπόστατα. Πράγματι όλοι τούτοι, λόγω της πορείας τους προς τα κατώτερα, χρειάστηκαν την άτρεπτη φρούρηση των κουριτών. Άρα καταλήγουμε ότι εφόσον ο νόμος είναι ο Ζεύς, φύλακας του νόμου είναι ο όρκος και φύλακας του Διός είναι οι φύλακες του Διός είναι οι κουρίτες. Τούτοι θα αντιστοιχούν στον όρκο των χρυσών επών. Βλέπετε λοιπόν ημερομηνίες που είναι γραμμένα για να τα βρείτε αυτά. Έτσι λοιπόν, απλά να πω, γελώ λίγο κινέζικα και εσείς λοιπόν οι ακραίοι χριστιανοί μπορείτε να λέτε ό,τι θέλετε. Έτσι κι αλλιώς ανόητοι είστε. Όμως, το να λέτε ότι οι αρχαίοι Έλληνες ήταν πολυθεϊστές αλλά όχι μονοθεϊστές είναι ξεφτύλα δική σας, διότι αποδεικνύονται όλα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Έτσι αποδεικνύει ο Όλυμπος τα πάντα και γι' αυτό 15 χρόνια μέχρι και σήμερα που μιλάμε, 16 στο 16ο όπου να ανεβαίνουμε, μας στηρίζουν και μας αγαπάνε αρκετοί Έλληνες. Όχι πάρα πολλοί, 10 εκατομμύρια, 11 πόσοι είναι στον ελλαδικό χώρο, όμως πάρα πολλοί Έλληνες, γιατί ξέρουν ότι αυτό που θα πούμε το επεξεργάζονται, γιατί σου λέει αυτή δεν είπαν ποτέ ψέματα. Τα πάντα είναι γραμμένα. Τίποτα δεν λέμε από το μυαλό μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ που είδατε και αυτό το βίντεο. Ελπίζω να βοήθησα στην έρευνα που κάνετε ώστε να μάθετε την ιστορία των Ελλήνων. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.